Σαλάμ αλέκουμ, είμαι η Μαρία, κάνω αραβικά και γαλλικά στο Show Easy. Αυτό που μου αρέσει πιο πολύ στο Show Easy είναι ότι ο καθηγητής αλλά και ο εκπαιδευτικός σύμβουλος εστιάζουν σε μένα προσωπικά, με βοηθάνε σε πολύ γρήγορο χρονικό διάστημα να μάθω όσο πιο πολλές και έγκυρες γνώσεις, με αποτέλεσμα σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα να μάθω αυτά που μου είναι απαραίτητα, αλλά και πολλά περισσότερα. Θα πρότεινα σίγουρα σε ένα φίλο μου να έρθει στα Show Easy, καθώς ακολουθούν σωστή μέθοδο διδασκαλίας, οι καθηγητές είναι άρτια εκπαιδευμένοι, το περιβάλλον είναι πολύ φιλικό, επίσης προσφέρουν ολιγομελή τμήματα, κάτι που είναι πολύ σημαντικό, και έξτρα παροχές σε περίπου 9 γλώσσες. Εγώ προσωπικά κάνω αγγλικά και σκέφτομαι να συνεχίσω και στα αραβικά. Καθότι έχω ολοκληρώσει 3 ξένες γλώσσες, τα γερμανικά, τα αγγλικά και τα ισπανικά, σε ένα γεμάτο πρόγραμμα, η μέθοδος So Easy for Busy με έχει βοηθήσει σε ένα πολύ μικρό χρονικό διάστημα να καταφέρω με την πρώτη τις εξετάσεις μου και να μάθω άπτεστα τις 3 ξένες γλώσσες που επέλεξα.